Κοπέλια, αμολάτε τι! Παναγία μου. Αμάν. Η γαμπρή της ευτυχίας. Ποιος θα την πάρει αυτή? Αυτή δεν την παίρνει ούτε ο ύπνος. Προς την ανάγκη να του τάξεις και πρίκα. Αν βρεθεί αυτός και του τάζω και τον ευρώ μου. Το πούλο ρε! Το ξέρεις ότι σήμερα περιμένουμε γαμπρό για την ευτυχία? Για να το παντρευτεί. Όχι για να του ρίξει βεντούζες. Η αδερφή μου είναι γυναίκα. Ψημένη. Σε άκρη σου έχει καεί λιγάκι, αλλά διορθώνεται. Δεν μπορώ. Ορισμένη, περίμενε. Μη ζυγώνεις. Θες να τον αποτελειώσει τον άνθρωπο. 2 εκατομμύρια ευρώ και τα κέρδισε η ευτυχία. Τι κέρδισα? Όλο το κόλπο είναι να καταλάβουν ότι παντρεύομαι από έρωτα. Την αγαπώ. Να! Είναι πολλές κοπέλες σαν την ευτυχία. Άσε που παίζει και πιάνο. Σας αρέσει ο Μπραμς? Να σας τον παίξω λίγο. Αχ, αυτά τα μάτια της. Μήπως έχεις καταράκτη, επεφυγίτη, τυφλοποντικίες. Τι κεφαλάκι είναι αυτό. Μοσχαρίσω. Αν δεν μου τη δώσετε, εγώ θα την εκλέψω. Είναι και αρχαιοκάπηλος. Έτσι και το ξανακάνει, θα του τα φορέσω με 3. Ωραίο ζευγάρι. Στην Κερατέα να πάτε να μείνετε. Θες να πιάσεις το λούτσο μου να δεις τι μαλακός που είναι. Βαγγέλη! Δεν την είπε και ξέκολο. Αμάν! Η γαμπρή της ευτυχίας. Μου τη ζητάνε από την Ισπανία. Την Ισπανία. Για τις ταυρομαχίες. Άρε μάνα, τι έτρωγες μωρέ όταν την έκανες κορδαλιά και βγήκες αγαλαίος.